Λοιπόν, η ομάδα εδώ είναι έτοιμη. Να ξεκινήσουμε. Για πού είμαστε, Νίκο? Πανέτοιμοι! Βουλγαρέλη. Γιώργο? Καταράκτη. Καταράκτη, Βουλγαρέλη. Ωραία διαδρομή θα κάνουμε, λοιπόν. Θα πάτε στις παιδιά. Θα χωριστούμε μετά την άρτα. Κατάλαβα της τελευταίας στιγμής. Το flash έφυγε και έκανα ένα αυτοσχέδιο έτσι γρήγορο για να μην χαλάσει βόλτα. Έβαλα ένα tie up, λίγο μονοτική, ελπίζω να μείνει στη θέση του μέχρι να το φτιάξω. Ξεκινήσαμε από το παραθαλάσσιο κανάλι Ρεβέζης και η διαδρομή θα περάσουμε από Πέτα, θα ανεβούμε προς Βουλγαρέλη και από εκεί στόχο μας είναι να φτάσουμε στο χωριό Καταράκτη, στα Τζουμέρκα. Περάσαμε την πόλη της Άρτας και τώρα ξεκινήσαμε την ανάβαση, πάμε προς Πέτα και από εκεί για Βουλγαρέλη. Μια όμορφη διαδρομή με όμορφη θέα. Όσο ανεβαίνουμε, ο καιρός παραμένει καλός, ευτυχώς. Είμαστε αρκετά τυχεροί σε αυτό, ελπίζουμε να μείνει έτσι. Ζέστη αρκετή, δηλαδή δεν έρχεσαι χωρίς καλοκαιρινό εξοπλισμό. Σκάς. Η διαδρομή είναι πολύ ωραία, μέσα από έλατα, γενική λάστιση. Τώρα φτάνουμε προς το χωριό Βουλγαρέλη της Άρτας, μόλις μπήκαμε δηλαδή. Καφεδάκι στο Βουλγαρέλη. Εδώ το team μάχημο. Πολύ ωραίο μέρος εδώ, ωραία καφετέρια στην πλατεία του χωριού. Το βουνό από πάνω. Όσο προχωράμε προς το χωριό Καταράκτη, η διαδρομή γίνεται ακόμα πιο όμορφη. Έλατα, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είναι η κορυφή στρογγούλα από πάνω αυτή. Αν κάνω λάθος, διορθώστε με. Όλο πράσινο, η φύση τα καλύτερά της τώρα, δεν το συζητάμε. Σήμερα είναι και καθημερινή, δεν πετυχαίνουμε και πολύ κόσμο στο δρόμο, ούτε άλλους μηχανόβιους. Γενικά δεν έχουμε πετύχει ιδιαίτερη κίνηση, ούτε άλλα αυτοκίνητα να πηγαίνουν έρχονται.
ένα φόρεμα εκεί κρεμασμένο. Δεν ξέρω τι μπορεί να σήμαινε, δεν ξέρω αν φάνηκε και το πρόλαβε να το πάρει η κάμερα. Λίγο πριν το καταράκτη, στην κάτω ταμπέλα που έλεγε 5 χιλιόμετρα δρόμος είναι ακόμα κλειστός. Και γενικά εδώ τώρα φαίνεται ότι ανοίξαν το δρόμο, είχαν γίνει αρκετές κατολιστήσεις. Πολλά χώματα, όπως μπορείτε να δείτε, και εδώ έχουν κατεβεί τα βουνά. Βλέπετε εδώ. Πιο κάτω φαινόταν ότι αυτές οι κατολιστήσεις είχαν κλείσει το δρόμο, γιατί είχε σημάδια ότι το καθαρίσαν, το ανοίξανε. Υπάρχει δρόμος πάντως. Φαίνονται ήδη οι καταράκτες, δεν ξέρω τώρα στην κάμερα αν φαίνονται, από αρκετά μακριά. Έχουν αρκετό νερό. Ο δρόμος εδώ είναι λίγο κομμένος σε κάποια σημεία, έχουν ρίξει χαλίκι. Εκεί στο βάθος βλέπετε φαίνονται οι καταράκτες, οι δίδυμοι, έχουν αρκετό νερό. Μπορώ να πω ότι έχω ενθουσιαστεί αρκετά, γιατί πριν χρόνια την πρώτη φορά που είχα έρθει, εντάξει, ήταν χειμώνας, δεν είχαν νερό. Και πάλι τη δεύτερη φορά που ήταν άνοιξη δεν είχε βρέξει πολύ εκείνη τη χρονιά, δεν είχαν λιώσει και τα χιόνια που υπήρχαν στα ορεινά και δεν είχε κατέβει το νερό. Γενικά αυτή είναι η καλύτερη εποχή από ό,τι μου έχουν πει και ντόπιοι για να τους επισκεφτεί κανένας. Οπότε τρίτη και φαρμακερή. Ωραία θέα ήδη φαίνονται. Εδώ θέλει προσοχή λίγο, ο δρόμος είναι κομμένος σε αρκετά σημεία, έχει πέσει χαλίκι. Περνάς, δεν έχεις πρόβλημα, απλά λίγη προσοχή.
Εδώ είχε πέσει ο δρόμος. Τώρα τον ανοίξανε. Και όπως φαίνεται καταράκτης. Τους είδες, φαινόντουσαν από πολύ κάτω. Φτάσαμε στην Άτραπο, που είναι ακριβώς κάτω από τους δίδυμους καταράκτες, στα Τζουμέρικα. Ένας πάρα πολύ ωραίος χώρος. Η θέα φοβερή. Έλα Νίκο, πες μου, ωραία, κοίτα εδώ θέα. Μας σταύρωσε, τώρα επένδυση. Δεν ήθελες να έρθεις. Θες να τα πω χωριάτικα ή να τα πω πρωτευουσιάνικα? Τι, μας τραβάει βίντεο, δεν κατάλαβα. Αυτοί μας περνάμε στα βίντεο. Λοιπόν, η τεχνητή νοημοσύνη μας έλεγε να φορέσουμε επενδύσεις γιατί έχει ψώμετρο και. Πρίκια. Ποια τεχνητή νοημοσύνη? Τεχνητή νοημοσύνη δεν έχει έρθει ποτέ εδώ. Είχαμε ζωντανή. Τέλεια. Μίλα. Και εδώ είναι το μονοπάτι που βγαίνει κάτω από τους καταράκτες. Ο ένας πρέπει να είναι νομίζω 70 και ο άλλος 100 μέτρα. Ο ένας είναι 87, Ναι, ο άλλος 100. ναι. Είναι σε 1300 χιλιόμετρα. Το σπρέι από τους καταράκτες είναι έντονο. Έχει τρομερή διαφορά η θερμοκρασία από 10 μέτρα πιο πάνω. Κοίτα εδώ τι γίνεται. Σπρέι και φοβερό. Κοιτάξτε εδώ ορμή. Τώρα εδώ γινόμαστε, κάνουμε μπάνιο κανονικά, όχι αστεία. Τα διάβροχα έπρεπε να είχαμε φορέσει. Εδώ έρχεται πάρα πολύ. Ένα παγωτάκι με γλυκό του κουταλιού βύσσινο. Χειροποίητο, Χειροποίητο, άντε γεια. Και με θέα τον καταράκτη και τα Τζουμέρκα. Εδώ τώρα περνάμε το γεφύρι της Πλάκας και εκεί στο βάθος είναι το πετρόχτης στο γεφύρι της Πλάκας. Εκεί κάτω και από εδώ περνάει ο ποταμός Άραχθος. Ναι, εν τέλει μας έπιασε η βροχή. Εδώ τώρα σταματήσαμε να πάμε τα διάβροχα, όσοι έχουμε δηλαδή. Δεν είναι πολύ δυνατή, αλλά
Με το καλοκαιρινό χρειαζόταν. Δεν μας την έκανε τη χάρη. Μας έπιασε εν τέλει μια μπορίτσα. Φαίνεται ότι είναι σύννεφο. Βάλαμε τα διάβροχά μας και προχωράμε. Όλα είναι μέσα στο πρόγραμμα όταν είσαι με τη μηχανή και η βροχή έχει τη χάρη της, αρκεί να είμαστε προετοιμασμένοι πάντα για όλα τα ενδεχόμενα. Πιστεύω πολύ σύντομα θα σταματήσει, φαίνεται ότι είναι ένα σύννεφο. Πώς σας φάνηκε η βόλτα, παιδιά? Κορυφή. Εδώ η πατέντα ακόμα κρατάει που κάναμε για το flash. Μια χαρά. Κάναμε χαλί, κάναμε πέτρα, Κάναμε από όλα, φάγαμε βροχή, όλα τα έχει. ήπιαμε καφέ, φάγαμε γλυκό, φαγητό, Τέλεια. βάλαμε αδιάβροχα, βγάλαμε αδιάβροχα. Τώρα πάμε για μπύρα. Έτσι.